Είμαι εδώ με Billy G, γνωστό skateboarder και graffiti artist. Τα πρώτα δείγματα skate εδώ στην Ελλάδα περίπου πότε έρχονται? Τα πρώτα δείγματα έρχονται, αν δεν κάνω λάθος, το 84-85. Στην περιοχή της Αγίας Παρασκευής, όπου ήταν το Αμερικάνικο Κολέγιο, βέβαια, και στη Γλυφάδα που ήταν η βάση των Αμερικάνων, βέβαια, όπου είχαν φτιάξει και την πίστα της Γλυφάδας, την ιστορική πίστα την οποία όλοι έχουμε μεγαλώσει εκεί. Και τα παιδιά τους έκαναν skate και ουσιαστικά εμείς πηγαίναμε μικροί κάθε Σάββατο για να δούμε αυτό το θέαμα, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Exotic, πολύ έτσι, πολύ εξωτικό τότε. Και στην ηλικία φαντάζομαι που ήσουν ήταν. Η εποχή της Μαρμότας. Τώρα, ναι. κάθε Σάββατο στη Γλυφάδα δεν υπήρχε περίπτωση να μην πας. Ναι. Μπαίνει λοιπόν το σκέτ στους Ολυμπιακούς. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε ναι, διότι αυτό θα γίνει πιο γνωστό, πιο αγαπητό, πιο λαοφιλές και ίσως βγάλει και λίγο τη ρετσινιά του παρήσακτου και της αλητείας. Υπάρχει η άλλη μερίδα ανθρώπων που λέει ότι με αυτόν τον τρόπο θα χαλάσει, θα χάσει την ουσία του, θα χάσει την ψυχή του, θα χάσει το reason why και το unique selling point, να το πω έτσι. Πού είσαι εσύ? Η core μεριά μου δεν λέει ότι το σκέιτ είναι Ολυμπιακό άθλημα, αλλά η σημερινή μου ματιά, παύλα εμπειρία, μετά από τόσα χρόνια, λέει ότι πρέπει να υπάρχουν όλα για να υπάρχει το μέτρο σύγκρισης και να ισορροπεί το yin-yang. Σωστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε.